Χαίρετε. Σήμερα θα δείξουμε μια πάρα πολύ απλή μέθοδο. Πώς να βερνικώσουμε με βερνίκι νερού ένα κομμάτι ξύλο. Πρώτα θα τρίψουμε το ξύλο με 100 και μετά 200. Μπορείτε να το φτάσετε μέχρι 300, δεν χρειάζεται παραπάνω. Πάμε. Αν δεν το τρίψετε με το τριβείο, καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα τακάκι για να τρίβουμε ίσια. Επίσης, καλό είναι να τρίβουμε παράλληλα με τα νερά, όπου μπορούμε. Πάμε και στο 220. Τώρα θα αφαιρέσουμε τη σκόνη, όσο μπορούμε καλύτερα. Σε αυτό το στάδιο μπορούμε να περάσουμε αστάρι για να βουλώσουν κάπως οι πόροι και να μην χρειαστεί να ρουφήξει πάρα πολύ βερνίκι. Όμως με το βερνίκι νερού δεν νομίζω ότι είναι τόσο απαραίτητο αυτό, οπότε εγώ θα ξεκινήσω κατευθείαν με το βερνίκωμα. Τώρα τα πρώτα χέρια θα σηκώσουν κάπως τις σύνες του ξύλου και θα αγριέψει. Θα δούμε όμως τι θα κάνουμε μετά. Πάμε. Επειδή τα ντενεκεδάκια με το άνοιξε κλείσε γίνονται χάλια με τον καιρό, εγώ βάζω το βερνίκι μου το νερού σε ένα μπουκάλι πλαστικό που είναι πιο εύκολο να το χρησιμοποιήσω κάθε φορά που το χρειάζομαι. Και επίσης κάθε φορά που θα περάσω ένα χέρι θα βάλω λίγο βερνίκι μέσα σε ένα ποτηράκι για να μην έχω συνέχεια το μπουκάλι μου ανοιχτό. Επίσης αυτή τη διαδικασία καλό να την κάνουμε σε κάποιο χώρο που δεν έχουμε πολύ σκόνη. Εγώ εδώ πέρα βέβαια είμαι γεμάτο σκόνη, αλλά αυτό το χώρο έχω. Πάμε. Βάζω λίγο στο πινελάκι μου, το στραγγίζω και το περνάω πάλι παράλληλα με τα νερά. Τώρα αυτό είναι πολύ ξερό ξύλο και ρουφάει πάρα πολύ. Κοιτάω να σκουπίσω όλες τις σταγόνες όσο μπορώ καλύτερα. Το πινελάκι μου, επειδή είναι βερνίκι νερού, μπορώ να το πλύνω με σαπούνι και να το χρησιμοποιήσω πάρα πολλές φορές. Τώρα θα το σκεπάσω απλά με το γάντι για να μην ξεραθεί. Περιμένω να στεγνώσει κάνα 20 λεπτό για να πάω στο επόμενο στάδιο. Μπορώ να επιταχύνω και τη διαδικασία με ένα πιστόλι θερμού αέρα. Τώρα σίγουρα έχει αγριέψει λιγάκι. Επίσης μπορούν να έχουν κολλήσει κάποιες σκόνες επάνω. Θα πάρω λοιπόν ένα 400 γυαλόχαρτο ή και 500 και θα το χαϊδέψω να κατέβει και να μαλακώσει πάλι. Αυτό θα το κάνω όσες φορές χρειαστεί. Τώρα λογικά στο επόμενο χέρι θα αγριέψει λιγότερο, στο επόμενο λιγότερο και ούτω καθεξής. Όσο χρειαστεί όμως θα το κάνω και πραγματικά το γυαλοχαρτάρισμα ανάμεσα στα περάσματα του βερνικιού κάνει πολύ μεγάλη διαφορά στο αποτέλεσμα. Πάμε. Ένα άλλο κόλπο στο βερνίκωμα είναι να βάζω το φως κόντρα από εκεί που βερνικώνω, έτσι ώστε να βλέπω πού γυαλίζει και να μην αφήνω περιοχές που δεν έχω περάσει βερνίκι. Πάμε να δούμε. Όσο προχωράμε στο βερνίκωμα, βλέπουμε ότι τόσο λιγότερο βερνίκι χρειάζεται για να καλύψουμε το ξύλο, γιατί έχουν βουλώσει οι πόροι και δεν τραβάει πλέον τόσο πολύ. Όσο περνάμε διάφορα χέρια, βλέπουμε ότι αρχίζει και μεγαλώνει η γυαλάδα του ξύλου. Αυτό σημαίνει ότι χτίζουμε σιγά σιγά ένα φιλμ βερνικιού γύρω από το ξύλο. Εγώ χρησιμοποιώ γενικά βερνίκι σατινέ, που σημαίνει ότι δεν θα γίνει σούπερ γυαλιστερό, γιατί δεν θέλω να είναι σαν πλαστικό το ξύλο. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Πάμε να τρίψουμε πάλι πριν περάσουμε το τρίτο χέρι.
Εδώ είμαστε στο τέταρτο χέρι. Εγώ συνήθως κάπου εδώ σταματάω. Κάπου εδώ εμένα μου αρκεί το βερνίκωμα. Έχει αρκετά απαλή επιφάνεια και επίσης πλέον μπορεί να καθαριστεί και με ένα πανάκι το ξύλο σε αυτό το στάδιο. Υπάρχουν και άλλα κόλπα, αλλά θα τα δούμε σε άλλα βίντεο. Και μην ξεχνάμε να πλύνουμε με σαπουνόνερο το πινελάκι μας για να το έχουμε και για την άλλη φορά. Δεν τα πετάμε. Επίσης, όσο υλικό περισσέψει, μπορούμε να το ξαναβάλουμε στο μπουκάλι μας. Δεν είμαστε για να πετάμε. Γενικά, παιδιά, το βερνίκι νερού είναι πάρα πολύ βολικό γιατί στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Δεν μυρίζει καθόλου άσχημα όπως μυρίζουν τα άλλα βερνίκια. Ούτε είναι και τόσο ακριβό. Μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας μια χαρά. Και βγαίνει και με χρώματα, αν και δεν το προτιμώ. Εγώ προτιμώ το διάφανο. Τα χρώματα γενικώς δεν στρώνουν και τόσο ωραία. Αυτά, παιδιά, για το βερνίκι νερού. Εύκολα πράγματα και πολύ χρήσιμα. Μην ξεχάσετε το γυαλοχαρτάρισμα ανάμεσα στα περάσματα. Πραγματικά θα κάνει τη διαφορά στο αποτέλεσμα και θα φαίνεται πολύ πιο επαγγελματικό. Μην το βαρεθείτε, αξίζει, πραγματικά δοκιμάστε το. Μέχρι την επόμενη φορά όμως, να είστε καλά.